Γεια σας και πάλι, είμαστε στο κατάστημά μας Νέο Εργόχειρο στη Μεταμόρφωση στην Αθήνα. Τι σας είπα ότι θα συνεχίσουμε τις προσφορές. Πολύ καλές προσφορές και για αυτή την εβδομάδα. Μείνετε συντονισμένοι, έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Σήμερα θα σας δείξουμε τσεβρέδες και κάποια εφάσματα για τραπεζομάντιλα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Τσεβρές, κλασικός τσεβρές που χρησιμοποιείται πολλές κυρίες είτε για κουρτίνες, κουρτινάκια ή για παραδοσιακά, στολές παραδοσιακές, ακόμα και για να φτιάξετε κάποιες τραβέρσες με τη δαντέλα πάνω κάτω. Το πρώτο είναι το εκρού. Φάρδος 1,30 στα 8 ευρώ το μέτρο. Το ίδιο σε λευκό. Ο τσεβρές ο λευκός 1,30 φάρδος, 8 ευρώ το μέτρο. Είναι ο πιο κλασικός με τη ρίγα. Έχουμε επίσης τον τσεβρέ με την φαρδιά τη ρίγα. Πάλι 1,30 φάρδος, 8 ευρώ το μέτρο, σε χρώμα εκρού. Έχω ένα πολύ ωραίο εφασματάκι, το οποίο είναι και ωραία ιδέα. Αυτό πάει έτσι με το μέτρο και κάνει αυτή τη δαντέλα πάνω κάτω, το οποίο γίνεται τραβέρσα και πάει με το μέτρο. Από τα 42 στα 20 ευρώ το μέτρο. Πολύ καλή τιμή. Άλλο ωραίο υφασματάκι λευκό που γίνεται και αυτό διακοσμητική τραβέρσα ή σεμέν ή ό,τι άλλο θέλετε, μέχρι και κουρτινάκι στενό, στα 8 ευρώ το μέτρο. Έχω ένα πολύ ωραίο βουάλι υφασμά, το οποίο εάν παρατηρήσετε κοντά εδώ είναι όλο χάντρα. Πολύ ωραίο ύφασμα για να φτιάξετε κατασκευές, διακοσμήσεις, κουρτίνα, σεμέν, τραβέρσα, το οποίο έχει φάρδος, να πούμε στις κυρίες, 1,40 και το οποίο είχε αρχική 45 ευρώ το μέτρο στα 20 ευρώ το μέτρο. Έχω να σας δείξω κάποια πάρα πολύ ωραία καρέ σε ύφασμα βισκός ρεγιόν. Είναι 90x90 το κάθε καρέ με μια οκτάγωνη περιοχή η οποία κεντιέται εδώ στα 14 ευρώ το ένα. Έχω τέτοια 6 κομμάτια. Τα βρήκαμε στην αποθήκη μας, τα δίνουμε πολύ καλά, σε πολύ χαμηλή τιμή. Λοιπόν, τραπεζομάντιλο με το μέτρο. Ρεγιόν ύφασμα, δεν είναι βαμβακερό, το οποίο κεντιέται σε αυτήν εδώ την περιοχή. Σε γκρι απόχρωση, στα 8 ευρώ το μέτρο και 1,80 φάρδος. Το πρώτο είναι το γκρι. Ένα πολύ ωραίο ζαχαρί που κάνει αυτούς τους κύκλους εδώ. Είτε το κεντάτε είτε όχι. Πλένετε πάρα πολύ εύκολα και δεν λερώνετε και εύκολα. 8 ευρώ το μέτρο, 1,80 φάρδος. Και ένα λευκό που κάνει πιο μεγάλη περιοχή μέσα, θα δείτε εδώ, στρογγυλή για κέντημα. Στα 8 ευρώ το μέτρο, 1,80 φάρδος. Και στο τέλος έχω μια πολύ ωραία ιδέα για κάποιες κυρίες που μας ζητήσατε τραπεζομάντιλα μεγάλα. Έχω δύο υφάσματα τα οποία έχουν φάρδος 3,30. Φάρδος 3,30. Είτε στο 1,5 μέτρο, να δείξουμε λίγο αν πάρει το σχεδιάκι, αν φαίνεται καλά. Είναι βαμβάκι 100%. Είτε με 1,5 μέτρο φτιάχνετε ένα τραπεζομάντιλο μεγάλο, είτε στα 2,5 μέτρα φτιάχνετε δύο τραπεζομάντιλα. Αυτό είχε 28, θα το δώσουμε στα 19 ευρώ το μέτρο. Ένα αυτό το σχεδιάκι. Και ένα αυτό. Να το ανασηκώσω λίγο για να φαίνεται το σχεδιάκι. Βλέπετε κάνει αυτά τα σχεδιάκια μέσα. Είναι λίγο σαν ζακάρ, θυμίζει. 3,30 φάρδος, ξαναλέω, στα 19 ευρώ το μέτρο.
Αυτές οι καλές προσφορές μας από εμάς για σήμερα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μπορείτε να μας βρείτε στο 210 28 31 626 και στο 215 520 80 92. Σας περιμένουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.